Ήμουνα τόσο χαρούμενος που τελικά με απέλησαν και μου έδωσαν μια κλωτσιά στον κόλο για να κουνηθώ και να κάνω αυτό που ήθελα. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Δεν μπορείς να έχεις και καλούς συναδέλφους και καλό αντικείμενο και καλά λεφτά. Αυτά τα τρία δεν πάνε μαζί. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα απλά και ανδρικά. Είμαι ο Σπύρος και όπως πάντα δεν βλέπουμε τον Χρήστο και τον Θέμη. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Και σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον Ασένη Πασχόπουλο, που είναι ο συγγραφέας του βιβλίου «Ευτυχώς με απέλησαν». Καλησπέρα, Ασένη, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, καλώς σας βρίσκω. Ευτυχώς σε απέλησαν και λες πώς η χειρότερη μέρα της ζωής μου μπορεί να γίνει καλύτερη. Ακριβώς. Θα έχουμε πολλά να πούμε. Πάμε intro. Λοιπόν, μου έκανε φοβερή εντύπωση το βιβλίο όταν μας έστειλαν από τις εκδόσεις εδώ ο Κλειδαριθμός. Γιατί λες ότι είμαι ο άνθρωπος που απολύθηκα, αλλά πήγα γλυκά στους συναδέλφους μου. Πήγα γλυκά στους συναδέλφους μου. Πώς έγινε αυτό, ρε εσύ? Ήμουν τόσο χαρούμενος. Δεν μπορεί να γίνει πιστευτό εύκολα, αλλά. Ναι, όντως. Ήμουνα τόσο χαρούμενος που τελικά με απέλησαν και μου έδωσαν μια κλωτσιά στον κόλο, για να το πω απλά, για να κουνηθώ και να κάνω αυτό που ήθελα. Εγώ αυτό που ήθελα να κάνω εδώ και αρκετά χρόνια ήταν να δημιουργήσω ένα digital agency και να ασχολούμαι με δημιουργικά πράγματα. Διαφήμιση στο διαδίκτυο, εκστρατείες, κατασκευή sites κλπ. Πες μας λίγο την ιστορία. Πώς απέλησαν, γιατί σε απέλησαν, τι σου είπανε. Γιατί χάρηκες. Ναι. Γιατί χάρηκα, Γιατί είναι ρηστικός ο τίτλος, δηλαδή είμαστε δύσκολες εποχές. Ο κόσμος περνάει δύσκολα και τώρα μια απόλυση δεν μπορεί να είναι ένα καλό πράγμα. Αλλά εσύ το παίρνεις καλό, για πες. Λοιπόν, να πούμε ότι αυτή η απόλυση ήρθε το 2011. Είχαμε μπει στην κρίση, ναι, για τα καλά. Τότε ήμουνα 46 ετών. Είχα και έχω ένα παιδί που έπρεπε να το στηρίξω, τη δική μου τη ζωή. Η απόλυση ήρθε από μια πολυεθνική εταιρεία η οποία έκανε περικοπή στο προσωπικό, γιατί ένα fund το οποίο την είχε αγοράσει ήθελε να μειωθούν τα κόστη. Mm. Νούμερα. Ναι, νούμερα, 100%. Και εκείνη την εποχή που έβλεπα κάποιες άλλες εταιρείες digital να ανοίγουν και να αναπτύσσονται κλπ. Κάτι μέτρωγε. Αλλά απ' την άλλη δεν μπορούσα να αφήσω την θαλπορή και τη ζεστή κουβέρτα της πολυεθνικής. Βέβαια. Και δεν αποφάσισα να κάνω τίποτα. Ήταν καλά τα λεφτά. Ήταν καλά τα λεφτά. Και οι παροχές γενικότερα, φαντάζομαι. Ναι. Με κάλυπταν μια χαρά και δεν είχα να σκεφτώ κάτι. Απλά να δουλεύω όπως έπρεπε για να συνεχίσω να παίρνω έναν λογικό μισθό, μη φανταστείς, αλλά ήταν κάτι που. Ζούσε αξιοπρεπώς. Ναι, ζούσε αξιοπρεπώς. Δεν χρειαζόταν να κάνω κάτι άλλο. Είχε στο μυαλό σου το θέμα είμαι 46. Τώρα είσαι 56, αλλά τότε ήσουν 46. Το έχει στο μυαλό σου, γιατί για κάποιου ανθρώπου η ηλικία παίζει ρόλο. Για να κάνω κάτι τώρα. Δικό μου. Γενικά, πού να ψάχνω, μην φύγω από εδώ που είναι η ασφάλεια. Όχι, αυτό δεν το είχα ποτέ, ούτε τότε, ούτε τώρα που σκέφτομαι άλλα πράγματα. Γιατί στα 60 σκέφτομαι να κάνω κάποια άλλα πράγματα. Να γράψω ένα ακόμα βιβλίο. Έτσι. Το οποίο έχω τον τίτλο του ήδη. Δεν σας τον πω. Σαν να διαβάσω στο μυαλό μας. Αλλά ναι. Ευτυχώς απέλησα, θα λέει. Όχι, έχει να κάνει κάτι με φυλακές. Okay. Θυμηθείτε το. Δεν έχεις κάνει φυλακή. Δεν έχω κάνει φυλακή ακόμα. Ευτυχώς. Πώς είναι. Με βγαλάν. Ευτυχώς αποφυλακίστηκα. Όχι, δεν έχω αποφυλακιστεί. Ευτυχώς φυλακίστηκα. Γιατί το αρνητικό. Αποφυλακίστηκα. Μπορεί κάποιος να σκεφτεί, σε αυτούς που δεν αρέσει ο γάμος, να σκεφτούν ότι έχεις πάρει κανένα διαζύγιο. Ναι, έχω πάρει δύο. Οπότε αποφυλακίστηκα δύο φορές. Μάλιστα. Αλλά με χώρισε. Μάλιστα. Ναι, ευτυχώς με χώρισε. Κάπως έτσι. Α, το δικό μας ήταν αυτό. Δεν είναι και τόσο. Οκ. Λοιπόν, τότε πώς αισθάνθηκα όταν μου ανακοινώθηκε η απόλυση. Βάλε μας λίγο μέσα στο κλίμα. Δηλαδή, έρχεται ο μάνατζερ και σου λέει: Έλα, θέλω το γραφείο μου λίγο. Έρχεται, όχι, δεν ήταν έτσι. Δεν ήταν τόσο τρομακτικό. Συνέβη το εξής. Ήρθε κάποιος άλλος μάνατζερ και μου είπε: Θα σε απολύσουν.
θέλεις να διαμεσολαβήσω επειδή ξέρω ότι έχεις ένα παιδί, ότι έτσι, για να μην σε απολύσουν. Το σκέφτομαι για 2 δευτερόλεπτα πραγματικά και του λέω, όχι Γιώργο, ας με απολύσουν. Με κοιτάζει, μου λέει, έχεις κάποιο σχέδιο? Λέω, δεν έχω σχέδιο, έχω μια αγάπη, το digital marketing, οπότε ήρθε η ώρα. Και αν δεν το κάνω τώρα που είμαι 46, πότε θα το κάνω? Βέβαια, το πότε θα το κάνω, αν σκεφτούμε ότι αυτός ο οποίος πήρε και ανέβασε τα McDonald's το έκανε στα 53, εντάξει, δεν είναι ποτέ αργά αν σου αρέσει κάτι. Βέβαια. Αλλά κάπως έτσι το σκέφτηκα. Πολύ καλό μήνυμα αυτό. Ήθελες το έναυσμα από κάτι εξωτερικό, δηλαδή. Ναι, ακριβώς. Ήταν όμως αυτό που δυσκόλευε να κάνεις εσύ αυτό το βήμα, το οποίο ήταν ρίσκι, να πεις παιδιά πρέπει να παραιτηθώ για να κάνω αυτό το οποίο αγαπάω. Ήταν η βολή. Η βολή αυτό ήταν το εύκολο. Βολή, ναι, ήταν η βολή. Εντάξει, δεν ήταν και πολύ δύσκολο πάντως. Όχι, δεν ήταν πολύ δύσκολο. Με το που σου είπα, άλλος να όχι, όχι. Στο digital έχω ιστορία από το 96, δηλαδή όντως δεν ήταν κάτι το οποίο αποφάσισα να κάνω από το μηδέν εκείνη τη στιγμή. Ήθελα γιατί πω. Στην εταιρεία αυτή δούλευα 4 χρόνια και πιο πριν τα projects μου ήταν digital. Πάνω αλλά ήταν όμως σαν σύμβουλος, σαν part-time. Οπότε είχες μια βάση. Είχα κάποια και βάση. Και λες τώρα, ήμουν με το ένα πόδι και λες πάω με τα 2 πόδια, ας πούμε, full. Αυτό λοιπόν με το ένα πόδι, ο Παναγιώτης Ρεγκούκος, σύμβουλος επιχειρήσεων, μου είχε πει, Αρσένη, εσύ έχεις το πλεονέκτημα ότι δημιουργείς υλικό, γιατί έχω γράψει και 2 άλλα βιβλία κλπ. Και είσαι ένα brand από μόνο σου. Γιατί ήμουνα ήδη γνωστός στο χώρο του digital, θα πρέπει να αποφασίσεις να αφήσεις το πόδι από την προβλήτα και να ανέβεις στο σκάφος σου. Και αυτό ήταν κάτι που με intrigued. Οπότε όταν ήρθε το μήνυμα της απόλυσης, λέω, εδώ είμαστε. Yes. Ναι. Ευτυχώς. Απολύσε. Ευτυχώς με απέλυσε. Ήθελα να βλέπω τα μούτρα του μάνατζερ που στο είπε. Πρέπει να μην το περίμενε. Ενώ έπρεπε να είναι αντίθετο. Δεν είχα κακία, γιατί ήξερα ότι η απόλυση δεν έρχονταν από το συγκεκριμένο μάνατζερ. Βέβαια. Έρχονταν από το εξωτερικό. Και γενικά είχα περάσει πάρα πολύ καλά στην εταιρεία. Το έβλεπες να έρχεται? Το έβλεπα γιατί γινόταν συνεχώς περικοπές. Α, μάλιστα. Ναι, ναι, ναι. Δεν το έβλεπα για μένα, δεν ήξερα, αλλά. Υπήρχε μια συννεφιά. Ναι, ναι, υπήρχε μια συννεφιά. Και επειδή και το κλίμα ήταν λίγο βαρύ, δεν ήξερες ποιος θα κάθεται δίπλα σου, αν θα κάθεται αυτός που κάθεται. Είχε λίγο βαρύνει το κλίμα. Δεν τον μπορούσα. Ήτανε μια καλή τελικά, μετά από 10 χρόνια που το βλέπεις, μια καλή κίνηση, μια καλή φάση για σένα? Ήτανε μια πολύ καλή για κίνηση. Για ποιο λόγο? Έφτιαξε την εταιρεία σου, okay, ναι, αλλά τι άλλο? Γιατί άλλαξε η καθημερινότητά μου. Σίγουρα υπάρχουν θέματα, σίγουρα υπάρχουν προβλήματα. Σίγουρα όταν έχεις μια δικιά σου δουλειά, το μυαλό δεν σταματάει να σκέφτεται για αυτή ποτέ. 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 Δεν έχεις όμως το γιαταγάνι που κρέμεται από πάνω σου, μήπως και δεν κάνω αυτά που πρέπει, και όχι μόνο σε θέμα δουλειάς, γιατί σε μια μεγάλη εταιρεία μπορεί να πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα, να είσαι καλός με κάποιους, αυστηρός με άλλους κλπ. Ναι. Αυτό δεν υπάρχει. Οπότε αυτό που μένει να κάνεις είναι να κάνεις την καλύτερη δυνατή δουλειά για να μπορέσεις να προσελκύσεις, να κρατήσεις πελάτες. Και το άλλο που είναι πολύ ωραίο είναι ότι μου αρέσει πολύ αυτό που κάνω. Δηλαδή η καθημερινότητά μου είναι γεμάτη, ζεστή και δημιουργική. Ωραία. Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι. Δηλαδή, εγώ ας πούμε είμαι σε ένα group τώρα στο Facebook, το τμήμα προσωπικού δραματος, κάπως έτσι λέγεται τέλος πάντων, και μπαίνουν άνθρωποι μέσα που είναι εργαζόμενοι σε διάφορες επιχειρήσεις, σε διάφορους κλάδους και λένε τα προβλήματά τους, ξέρω εγώ, τα παράπονα τους κτλ. Εάν δεις τι παράπονα έχουν, που κάποια είναι πολύ εύλογα, έτσι, πολύ, πολύ valid παράπονα. Λέω, κοίτα να δεις, μάλλον δεν είναι κανένας ευχαριστημένος με τη δουλειά του. Ναι. Έχω αυτή την αίσθηση. Μου έχει βγει από αυτό. Παρ' όλα αυτά, έτσι όπως μιλάω και με τους ανθρώπους, αντιμετωπίζω αυτή την, ας το πούμε, δυσφορία των εργαζομένων για τους εργοδότες τους. Θα έλεγες ότι ξέρεις τι είναι καλή κίνηση για όλους, να απολυθούν συσταγωγικά ή να παραιτηθούν? Όχι. Για ποιο λόγο? Θα περίμενα να ακούσω κάτι άλλο από σένα. Μια ναι. Το... Αλλά όχι, πάμε, όχι, ναι. Δεν είναι καλή κίνηση για όλους. Γιατί. Καταρχάς υπάρχουν 2-3 διαφορετικοί τύποι υπαλλήλου. Ο ένας είναι αυτός ο οποίος έχει αποδεχθεί το μισθό του, τη θέση του, το αφεντικό του, τον προϊσταμενό του
και το αντικείμενό του κλπ. Κλπ. Εδώ να πω μια παρένθεση, να κάνω μια παρένθεση. Δεν μπορείς να τα έχεις όλα. Δεν μπορείς να έχεις και καλούς συναδέλφους και καλό αντικείμενο και καλά λεφτά. Αυτά τα τρία δεν πάνε μαζί. Γιατί ανταγωνίζονται το ένα το άλλο, αν τα σκεφτείς. Οπότε υπάρχουν αυτοί που τα έχουν αποδεχθεί αυτά και έχουν και peace of mind, δηλαδή δεν τους νοιάζει. Μπαίνουν στην εταιρεία, κάνουν τη δουλειά τους, φεύγουν, δεν την κουβαλάνε μαζί τους την όποια κακή διάθεση οτιδήποτε μέσα στην εταιρεία και είναι κατά κάποιο τρόπο ευτυχισμένοι. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι δεν είναι ευχαριστημένοι με κάτι, αλλά είναι με όλα τα υπόλοιπα. Οπότε ανέχονται αυτό το κάτι και τους ευχαριστούν όλα τα υπόλοιπα. Και είναι και αυτοί οι οποίοι μπορεί να είναι ένα πράγμα που να τους επηρεάζει και να τους ρίχνει πάρα πολύ. Και δεν μπορούν να το ανεχθούν. Αλλά κάθονται επειδή δεν έχουν την τόλμη, επειδή δεν έχουν τη θέληση. Γιατί το να έχεις την τόλμη είναι ένα πράγμα. Το να θέλεις κάτι πολύ και να το θέλεις τόσο που να είσαι έτοιμος να κάνεις αυτό που πρέπει για να το κατακτήσεις είναι πολύ δύσκολο. Ναι, γιατί έχει φοβερές επιπτώσεις αν δεν το κάνεις κτλ. Απλά μερικές φορές αυτό που πρέπει για κάποιον εκείνη τη στιγμή μπορεί να είναι να ανεχθεί ένα εργασιακό περιβάλλον, μια εργασία, έναν εργοδότη, έναν συνάδελφο που δεν το γουστάρει. Γιατί είναι αυτό που πρέπει, επειδή χρειάζεται να εξοικονομήσει κάτι. Σωστά. Να κάνει ένα κεφάλαιο, να το κάνει σε δύο χρόνια. Αυτό το έκανα εγώ στην πρώτη μου δουλειά. Η πρώτη μου δουλειά το 1991 ήταν η χειρότερη δουλειά που έκανα και ήταν, μπορώ να πω, για μένα η χειρότερη. Υπάρχουν άνθρωποι που στον κλάδο διαπρέπουν το συγκεκριμένο. Εγώ δεν μπορούσα να το. Και έκανα υπομονή για δύο χρόνια γιατί έπρεπε να μαζέψω κάποια χρήματα για να κάνω το επόμενο βήμα που ήταν ένα μεταπτυχιακό. Respect. Σίγουρα. Αλλά. Άλλο το να έχεις σχέδιο και άλλο το να το ανέχεσαι επειδή όχι δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Αυτό σε τρώει. Σε τρώει σε καθημερινή βάση και μπορεί να, είναι οι άνθρωποι να έχει και επιπτώσεις στην υγεία σου. Είναι οι άνθρωποι που θέλουν να φτάσει Παρασκευή και δεν θέλουν να έρθει Δευτέρα. Ναι, ζουν για το Σαββατοκύριακο. Δεν γίνεται όμως να ζήσεις έτσι. Καθόλου. Με τίποτα. Δηλαδή όπως γράφω και στο βιβλίο πρέπει να το φτιάξεις έτσι ώστε τη Δευτέρα το πρωί να πηγαίνεις χαρούμενος στη δουλειά. Εγώ θα συμφωνήσω μαζί στις κατηγορίες των εργαζομένων. Δεν είπαμε μία κατηγορία. Είναι αυτή η οποία το παίρνει απόφαση και λέει ευτυχώς με απέλησαν ή παρετείται ή οτιδήποτε. Μπράβο. Συμφωνώ σε όλα και θα κάνω λίγο το δικαιωμά του διαβόλου γιατί έτσι είναι το στυλ εδώ πέρα. Εγώ θα σου πω ότι υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι δεν γουστάρουν το μισθό. Δεν γουστάρουν τους εργαζομένους εκεί πέρα, τους συναδέρφους. Δεν γουστάρουν το αφεντικό, αλλά δεν έχουν και άλλη επιλογή. Ναι. Σωστό. Μην αφήσω τη δουλειά μου τώρα γιατί δεν θα έχουν πλέον στο νίκιο. Τι λες γι' αυτό? Εδώ πάμε στην περίπτωση του κάνω υπομονή, αλλά όχι κάνω υπομονή ελπίζοντας ότι κάποιος θα μου ρίξει λεφτά ή η θεία τύχη θα με φέρει στην πόρτα κάποιου άλλου εργοδότη κλπ. Κλπ. Βάζω ένα σχέδιο και λέω μπορώ να κάνω υπομονή 3 χρόνια, αλλά αυτά τα 3 χρόνια θα αναπτύξω αυτές τις δεξιότητες ή θα δικτυωθώ ή οτιδήποτε, θα μαζέψω χρήματα για να κάνω το επόμενο βήμα. Οπότε και μόνο αυτό το σχέδιο το οποίο πρέπει να το έχεις μπροστά σου, στο μυαλό σου, κάθε μέρα. Είναι η καλύτερη συμβουλή που έχω ακολουθήσει, ότι τους στόχους σου πρέπει να τους βλέπεις κάθε μέρα. Έστω και για ένα κλάσμα του δευτερολέπτου. Γιατί σου δίνουν δύναμη να κάνεις πράγματα τα οποία μπορεί να βαριώσουν να κάνεις. Γιατί και εγώ δεν λέω ότι κάθε μέρα είναι πάρτι. Υπάρχουν πολλές φορές που θα πρέπει να μιλήσω με κάποιο πελάτη ο οποίος είναι ανέτεια δυσαρεστημένος. Θα πρέπει να μιλήσω με κάποιον άλλον γιατί εμείς κάναμε κάποιο λάθος και πρέπει να το καλύψουμε. Όλα μέσα στο παιχνίδι είναι. Υπάρχουν λοιπόν μέρες που είσαι λίγο κάτω. Αυτό που θα σε ανεβάσει σίγουρα είναι να βλέπεις το στόχο σου. Εγώ σαν στόχο έχω σε 5 χρόνια... να κάνω αυτό το πράγμα. Και το ότι φτιάχνεις μια επιχείρηση δεν σημαίνει ότι τελειώνουν οι στόχοι. Μπορεί να θες να την αναπτύξεις ή μπορεί να θέλεις να την αναπτύξεις ώστε να την περάσεις στα χέρια κάποιων ενδιάμεσων για να κάνεις εσύ κάτι άλλο. Σε αυτό δεν υπάρχει ευτυχία βέβαια, έτσι. Ευτυχία? Ναι. Γιατί? Θα σου πω. Τώρα πρέπει συνεχώς να βάζεις στόχους. Δεν γίνεται να μην βάζεις στόχους και να πεις ότι εμπλέκομαι στην επιχειρηματικότητα.
τελειώνει αυτό. Ακριβώς. Δεν είναι δικάτι διαπραγματεύσιμο. Όπως και δεν μπορείς να μπλεχτείς με την επιχειρηματικότητα χωρίς να υπάρχει ένα κάποιο ρίσκο. Εννοεί. Κάθε μέρα. Εντάξει, κάθε μέρα όχι. Συνέχεια. Όχι, όχι. Θα σου πω. Αλλά πιστεύω ότι κάθε απόφαση που παίρνετε επηρεάζει. Έχει ρίσκο. Βέβαια. Δεν υπάρχει δηλαδή απόφαση που θα πάρουμε εδώ και θα πούμε το έχω, δεν το έχεις. Θα σου πω, πρέπει να έχουμε 26-27 άτομα προσωπικό εδώ. Είναι σαν να παίζουμε game of... Είναι σαν να... πρέπει να έχουμε... Κοίτα, θα σου πω. Πρέπει να έχουμε εδώ πέρα 50 με 50. 50 με 50. Λοιπόν, είναι σαν να παίζω Game of Thrones. Oh. Δηλαδή, όσο πιο ψηλά ανεβαίνεις. Ναι, εντάξει, εσείς είσαστε και τετραπλάσια, ας πούμε, από εμάς. Όταν... Οπότε... Όχι, όχι, δεν το πάω εκεί. Μη με... Όχι, εσείς, όσο μεγαλώνει, θέλω να πω μια επιχείρηση. Αυτό που θέλω να πω. Και μια απόφαση που θα πάρεις για κάποιον εργαζόμενο. Είναι ντόμινο. Βέβαια. Προς παντού, έτσι. Εννοείται, εννοείται. Και όσο περισσότερο, ας πούμε, που πραγματικά εμείς κάνουμε το όνειρό μας, έτσι. Δεν φαντάζεις πόσο το γουστάρουμε αυτό. Γι' αυτό και δεν είμαστε στα φάρμακα. Οπότε, ναι, γιατί η πίεση είναι τεράστια. Γιατί δεν παίρνουμε αποφάσεις πια για μας. Μα στην Ελλάδα είμαστε και ξέρουμε τι σημαίνει επιχειρηματία στην Ελλάδα. Okay. Και να μην πιάσουμε αυτό το κομμάτι. Όσο πιο ψηλά. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σοβαρή επιχειρηματικότητα στην Ελλάδα αρχικά. Είναι αφού το ξεκίνησες, ναι, δεν υπάρχει σοβαρή επιχειρηματικότητα. Υπάρχουν σίγουρα, δεν θέλω να πω ποσοστό, αλλά υπάρχει ένα ποσοστό επιχειρηματιών οι οποίοι είναι σωστοί, καταλαβαίνουν ότι πρέπει να πάρουν ρίσκο, δεν είναι κρατικοδίαιτοι, κοιτάνε μπροστά, προσπαθούν να βγάλουν την εταιρεία και εκτός συνόρων κλπ. Αλλά η μεγάλη πλειονότητα των επιχειρηματιών. Ναι. Μα σου λέει άλλο, έχω να πληρωθώ 2 μήνες. Τι επιχειρηματία είναι τώρα, γελάει ο κόσμος. Όχι, εμείς έχουμε κάποιους οι οποίοι είναι υποψήφιοι πελάτες και όταν μιλάμε μαζί τους, τους λέμε πώς και τόσο αργά αποφασίσατε να μπείτε στο digital. Και η απάντηση είναι, πήγαινε μόνο του το καράβι μέχρι τώρα. Έχω γράψει ένα άρθρο που λέει «Μην περιμένεις να φτάσεις στο παραπέντε». Ευτυχώς που ναυάγησα. Για να ακολουθήσεις τον δρόμο του digital. Ευτυχώς που ναυάγησα. Ναυάγησα και έμαθα να κλειπώ. Έτσι. Δεν είναι αυτά, βέβαια. Και βλέπουμε, ας πούμε, που το συζητάμε εδώ πέρα και με το Σπύρο και με το Θέμη, ότι όσο περισσότερο ανεβαίνουμε, όχι ανεβαίνω συγκριτικά με κάποιον άλλο, με το που είμαστε εμείς, τόσο πιο δύσκολο γίνεται. Εγώ στο μυαλό μου, όταν λέγαμε ξεκινάμε εταιρεία και ήταν. Πολύ γαμό όλη αυτή η φάση. Έλεγα, αλλά τέλεια. Θα δεις, θα έχουμε υπαλλήλους, θα κερδίζουμε χρήματα και, εμείς θα, και θα είμαστε ωραία και σιγά. Γίνεται όλο και πιο απαιτητικό γιατί η βαρύτητα της ευθύνης, ανεξαρτήτου αν δουλεύεις 8 ώρες ακριβώς, μία, ακριβώς. Έχει εντελώς διαφορετικές επιπτώσεις. Εάν βέβαια το αισθάνεσαι έτσι, γιατί υπάρχουν και άλλοι που έχουν να πληρώσουν τους υπαλλήλους τους 2-3 μήνες. Ρε παιδιά, αυτή είναι η κατάσταση, τι να κάνουμε, υπομονή. Δεν μπορείς, ναι. Ρασένη, εντάξει, δεν μπορείς να το κάνεις αυτό πράγματα. Ναι, όχι, γιατί έτσι δεν θα αποδώσει και ο υπάλληλος. Να μην βγάλω μου ποτέ λεφτά, ρε φίλε, άμα είμαστε έτσι. Ποτέ. Ποτέ. Θα μου τα φάνε στα φάσκελα. Βέβαια. Θα φεύγει από εδώ και θα φασκελώνει. Φαντάζεσαι να σε φασκελώνουν 50 άτομα. Μα είναι δυνατόν τώρα. Ξέρεις τι είναι να φεύγει ο άνθρωπος από εδώ που δουλεύει για σένα, που υποτίθεται ότι εδώ πέρα στηρίζει μια καριέρα και μια ζωή, και να φεύγει ανά. Όχι. Το χειρότερό σου είναι. Δεν κάνεις. Παρόλο που υπάρχει περίπτωση να είσαι αυστηρός, υπάρχει περίπτωση να θέλεις. Ένας από τους λόγους που χάρηκα που έφυγα από την Πολυεθνική είναι ότι μοιραία στην Πολυεθνική, μιλάμε τώρα για μια εταιρεία όπου ήμασταν 1680 άτομα. Για να ανέβεις, δεν μπορείς να στηριχθείς μόνο στην καλή δουλειά. Θα στηριχθείς και στις γνωριμίες και στις επαφές. Και στα απογευματινά βραδινά που θα βγεις έξω με τον Τάδε ή με τον Δίνα και για κάτι που θα κάνεις εσύ επειδή δεν θα το κάνει κάποιος άλλος κλπ. Οπότε αυτό δεν μου άρεσε. Συν το ότι δεν ήταν η δουλειά που έκανα δημιουργική ή αρκετά δημιουργική για μένα. Παρότι βοήθησα πολύ κόσμο, γιατί η δουλειά μου ήταν να φτιάχνω manuals για το πώς δουλεύουν κάποια συστήματα digital πληρωμών. Και η χαρά μου ήταν όταν έρχονταν κάποιοι συνάδελφοι και μου έλεγαν «Μας έσωσες, το καταλάβαμε, είναι πιο εύκολο για μας τώρα». Αλλά εντάξει, δεν ήταν αρκετά δημιουργικό, οπότε την κοπάνησα. Από τη στιγμή που σε απέλησαν, εντάξει, ναι. Μέρα πρώτη,
Σε απολύουνε Δευτέρα. Πες μου την Τρίτη. Την Τρίτη τι έκανα? Πώς ήσουν, θέλω. Πώς ήμουνα? Την Τρίτη πήρα τη μηχανή μου και πήγα μέχρι το Σούνιο. Ψηλά, λέγε. Μια μέρα απογοήτευση. Και την είχα σχετικά πρόσφατα αγοράσει τότε τη μηχανή και τη χαιρόμουν. Οπότε την επόμενη όμως μέρα είπα, όπα. Υπάρχει προσγείωση. Ναι, προσγείωση δεν σε παίρνει, πρέπει να κάτσεις να σκεφτείς τι παίζει, πώς θα βγάλεις χρήματα, τι υπηρεσίες θα προσφέρεις. Ήμουνα μόνος μου βέβαια στην αρχή. Μετά από 4-5 μήνες πήρα μια υπάλληλο, μετά στο τέλος του χρόνου 2. Εντάξει, τώρα είμαστε 7, δεν είμαστε πάρα πολύ, αλλά... Εντάξει, να κάνει και με τη δουλειά, έχει να κάνει. Λοιπόν, και στην αρχή, επειδή έκανα και κάποια σεμινάρια κλπ. Δεν ήταν τόσο δύσκολο και περίπλοκο, και όταν ήμασταν 2 άτομα ή 3 άτομα, όπως είπατε και προηγουμένως, ήταν πιο εύκολο. Γιόλο. Όταν όμως αρχίσαμε να φτιάχνουμε τα πρώτα sites, που είναι άλλη ευθύνη, ή να κάνεις διαφημιστικές εκστρατείες κλπ. Εκεί το πράγμα ζορίζει. Και πρέπει κάθε εβδομάδα να κάνεις ένα meeting, να σκέφτεσαι μόνος σου τι μπορείς να κάνεις καλύτερα, να εκπαιδεύεις το προσωπικό για να τα κάνει και αυτό καλύτερα. Είναι ζόρι, δεν είναι εύκολο. Είπες πριν για τρόπο σκέψης του εργαζομένου και είπε και ο Χρήστος και εσύ μετά συμμετείχεις σε αυτό, για τρόπο σκέψης του επιχειρηματία. Που έχει, πιστεύω πάρα πολύ ότι έχει να κάνει με την εκπαίδευση. Συμφωνείς με αυτό το σχόλιο? Την εκπαίδευση στην Ελλάδα? Ναι. Και των δύο. Η εκπαίδευση στην Ελλάδα δεν βοηθάει να δημιουργήσει σωστούς υπαλλήλους και σωστούς εργοδότες. Βγάζουμε λαμόγια δηλαδή, ρε φίλε. Το σκεφτόμουν όχι, μόνο. Νομίζω είναι, είναι λίγο ακραίο αυτό. Δεν ξέρουν ότι κάτι διαφορετικό δηλαδή θα πετύχει. Ναι. Αυτό, δεν αυτό δεν πιστεύω ότι είναι όλοι λαμόγια. Όχι, δεν είναι. Δεν είναι αυτό ότι υπάρχει άγνοια. Υπάρχει άγνοια και είναι ότι νομίζω ότι ο τρόπος εκπαίδευσης μας μαθαίνει την παπαγαλία, αλλά και τον εύκολο δρόμο. Τι θα κάνω κάτι που θα είναι εύκολο? Αναφέρω ένα παράδειγμα. Αν ανέβεις από την Εθνική Οδό προς την Κηφισιά, Νέα Κηφισιά, κάποτε υπήρχε μια εταιρεία η οποία ήταν σουβλατζίδικο και είναι σουβλατζίδικο, που για πρώτη φορά έβγαλε άσπρες καρέκλες, έντισε το μαγαζί στα λευκά, κρέμασε κότσους από σκόρδα κλπ. Είχε ένα ντεκόρ το οποίο τότε, πριν από 10 χρόνια, 12, ήταν διαφορετικό. Βρε παιδιά, από την Εθνική Οδό μέχρι την Ερυθρέα, μέσα σε 4 χρόνια δημιουργήθηκαν άλλα 4 μαγαζιά τα οποία ήταν copy-paste. Έλειπε μόνο η ταμπέλα να είναι διαφορετική. Και λες, κάτσε ρε φίλε, εντάξει, ο άλλος το έκανε, πέτυχε, πήγε καλά, ωραία. Σκοτώνεις την αγορά, στον ίδιο δρόμο, στο ένα χιλιόμετρο. Είναι πολύ ψηλά γράμματα αυτά, πιστεύω. Ναι. Δεν το καταλαβαίνει ο άλλος. Ναι, δεν το καταλαβαίνει. Εδώ μας αντιγράφουν το πώς μιλάω. Είμαστε. Μπράβο, ναι, βέβαια. Γιατί σου λέει αυτό πιάνει, άρα και εγώ αυτό θα κάνω. Είναι σαν να κάθομαι, ας πούμε, να γράφω βιβλίο και να βάζω κι εγώ γυαλιά μοιοπίας. Μπράβο. Πούμε, για να λέω. Εντάξει. Θα πιάσει. Είναι δυνατόν να δε. Ναι, δεν το σκέφτονται. Θέλουν τον εύκολο δρόμο. Εντάξει, επειδή ασθένησε την προηγούμενη καριέρα μου, είχα πολλές επαφές με το εξωτερικό, ειδικά Γερμανία κτλ. Που είναι πολύ strict, πολύ οργανωμένοι, έχουν όντως την εκπαίδευση, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για την επιχειρηματικότητα αλλά και το πώς αποκτά skills. Αυτό που εκθιάζουν όλοι οι ξένοι σε εμάς είναι ο τρόπος σκέψης. Δηλαδή, ότι ξέρετε, επειδή δεν έχουμε την οργάνωση που έχουν τα ξένα κράτη, απευθύνομαι και στο κοινό τώρα, τι κάνουν, λένε ότι ξέρετε, ο Έλληνας θα κάνει και το έτσι, το γύρω-γύρω, και θα βρει το workaround που λέμε, θα βρει τη λύση. Αν είχαμε και την εκπαίδευση να μπορεί ο άλλος να αποκτήσει skills μόνος του. Να μπορεί ο άλλος να σκεφτεί ότι ξέρεις τι, υπάρχει και αυτός ο δρόμος επιχειρηματικότητας. Πιστεύω θα ήμασταν πολύ πολύ καλύτερα. Θα ήμασταν πολύ καλύτερα εάν δεν ήμασταν στην Ελλάδα. Να ρωτήσω, δηλαδή, υπάρχει κάποια πολιτεία που όντως δίνει εφόδια στους ανθρώπους να γίνουν επιχειρηματίες στον κόσμο? Γιατί κράζουμε την Ελλάδα. Κάποιο κράτος εννοείς? Ναι. Okay, δεν διαφωνώ ότι δεν μας δίνουν τα καλύτερα εφόδια για να γίνουμε επιχειρηματίες.
Αλλά ποιο είναι το παράδειγμα? Όχι, δεν εκπαιδεύεται ο κόσμος σε παγκόσμιο επίπεδο. Το είχε πει και ο συγγραφέας του «Φτωχός μπαμπάς, πλούσιος μπαμπάς». Να, ότι το εκπαιδευτικό σύστημα είναι για να φτιάχνει γρανάζια στη μηχανή η οποία κατευθύνεται από κάποιους. Δεν σου δίνουν την ευκαιρία και τη δυνατότητα να κάτσεις να σκεφτείς επιχειρηματικά. Εγώ έχω ένα μέτρο σύγκρισης, γιατί έχω διδάξει και σε αμερικάνικα και σε βρετανικά κολέγια. Μπορώ να πω ότι στο επίπεδο κολεγίου η αμερικάνικη εκπαίδευση είναι και πιο ευέλικτη. Δεν έχει σχέση με το λύκειο το ελληνικό, που σε βάζει σε ένα δρόμο, σε ένα τρένο και αυτό πρέπει να ακολουθήσεις. Και σε αντιμετωπίζει ως ενήλικα, όχι ως παιδί το οποίο πρέπει να του δείξει τι να κάνει. Από εκεί και πέρα βέβαια είναι και να σε τρώει και κάτι μέσα σου, γιατί για να γίνεις επιχειρηματίας σημαίνει ότι θέλεις να φτιάξεις κάτι, είτε είναι υπηρεσία είτε είναι προϊόν, το οποίο να είναι και λίγο διαφορετικό από του διπλανού, ή έτσι θα έπρεπε να είναι, όχι όπως οι φίλοι μας με τα σουβλάκια. Και πρέπει η όλη σου, όχι μόνο η εκπαίδευση, αλλά και ο τρόπος μεγαλώματος να είναι τέτοιος που να σε οθεί να θες να κάνεις κάτι διαφορετικό. Μας παρακολουθούν τώρα άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να έχουν απολυθεί ή να ετοιμάζονται να απολυθούν. Ναι. Αφού έχεις την εμπειρία και την έχεις καταγράψει κιόλας, πες μας, σε παρακαλώ, 3-4 βήματα την αμέσως επόμενη μέρα τι πρέπει να κάνουν, πώς πρέπει να κινηθούν, κατά την άποψή σου. Ωραία. Θα πρέπει το πράγμα που θα πρέπει να κάνουν θα είναι να σκεφτούν τι πραγματικά θέλουν από τη ζωή τους. Θέλουν να είναι υπάλληλοι, θέλουν να δημιουργήσουν κάτι δικό τους, θέλουν να έχουν ίσως μια ενδιάμεση κατάσταση, γιατί παίζει και αυτό καλός ή κακός, και να σκεφτούν τι είναι αυτό που τους αρέσει. Οπότε, αν σκεφτούν τι είναι αυτό που τους αρέσει και σε ποιο mode θέλουν να το κάνουν, σαν υπάλληλοι, σαν επιχειρηματίες, να αποφασίσουν αν θα μπουν στη διαδικασία να φτιάξουν μια δική τους επιχείρηση. Βέβαια, δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα, γιατί εάν αυτό που αρέσει σε αυτούς να κάνουν το κάνουν ήδη άλλοι 15.000, υπάρχει αγορά για αυτό που τους αρέσει να κάνουν σαν επιχειρηματίες? Μήπως θα πρέπει να το αλλάξουν, μήπως θα πρέπει να το κάνουν λίγο διαφορετικό για να έρθει ο κόσμος αυτούς? Μήπως θα πρέπει, και νομίζω δεν είναι κακό να το λέμε, ούτε ταμπού, ανάλογα και την ηλικία τους βέβαια, να σκεφτούν να κάνουν μια παρένθεση από την Ελλάδα και να βγουν στο εξωτερικό για κάποια χρόνια. Έχω στο στενό μου οικογενειακό κύκλο γιατρούς που το έκαναν αυτό και τώρα είναι πίσω στην Ελλάδα. Ήταν στη Σουηδία, ναι, ήταν στη Γερμανία, ήταν στην Αγγλία και τώρα γύρισαν. Γύρισαν με κάποιο κομπόδεμα, με εμπειρία, με πολλά βέλη στη φαρέτρα τους βιογραφικό. Ναι, νέες ιδέες και όλα. Ακριβώς. Και νέο αέρα. Είναι και αυτό που μετράει. Οπότε αφού δουν αυτά, δηλαδή πώς θα ήθελαν να ζουν τη ζωή τους, να κάνουν το επόμενο βήμα και να το κάνουν όχι με φόβο, γιατί όταν κάνεις κάτι και το φοβάσαι, αυτό βγαίνει προς τα έξω. Θα βγει προς τον πελάτη, θα βγει προς τον υποψήφιο εργοδότη για την επόμενη δουλειά που θα πας να πιάσεις. Θα πρέπει να το κάνουν όπως θα έπρεπε να φλερτάρουν. Έχει πολλά κοινά το φλερτ με το επαγγελματικό. Έχει πολλά. Παίζει ρόλο η ψυχολογία. Έτσι, να είσαι ανεβασμένος. Να μην σκέφτεσαι την απόρριψη. Σας μιλάει κάποιος ο οποίος σκεφτόταν την απόρριψη μέχρι και πριν μερικά χρόνια. Δηλαδή είχα θέμα με την απόρριψη. Αλλά η απόρριψη είναι αυτό το οποίο ξεχωρίζει τους νικητές από τους μη νικητές. Έτσι. Δεν υπάρχει. Γιατί δεν έχει περισσότερες αποτυχίες. Φαντάσου μια γυναίκα να έλεγε σε όλους ναι. Να έλεγε σε σένα ναι και το επόμενο βράδυ που θα έβγαινε να έλεγε και στον επόμενο. Έχει να κάνει με το timing. Μπορεί μια γυναίκα να την πετύχει σε ένα μπαρ να είναι μόνη της, αλλά να έχει μόλις χωρίσει.
και να μην έχει διάθεση να, να γνωρίσει κάποιον. Σωστός. Και η ίδια γυναίκα 2 μήνες αργότερα να είναι ανοιχτή. Έτσι. Είναι πολλά τα κοινά. Είναι επιχειρηματικότητα για όλους. Δεν θα μπορούσε κάποιος να γίνει επιχειρηματικότητα. Όχι. Δεν είναι. Γιατί δεν είναι ότι η επιχειρηματικότητα είναι κάτι το wow και δεν μπορούν να το φτάσουν κάποιοι. Υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που δεν θέλουν να ζήσουν τη ζωή τους σαν επιχειρηματίες. Θέλουν να έχουν, ένα μοτίβο συγκεκριμένο. Γιατί ένα πολύ sorry που σε διαμεσίσω. Απλά βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να κάνουν τη ζωή του αφεντικού, αλλά να έχουν τις αρμοδιότητες υπαλλήλου. Δεν γίνεται αυτό. Τέλος πάντων, υπάρχουν κάποιοι που. Ναι, εντάξει, σίγουρα το καταφέρουν. Ναι. Βλέπουμε μόνο το τελικό αποτέλεσμα. Γιατί πριν συζητάγαμε και είπες κάτι το οποίο εμένα μου αρέσει και συμφωνώ πάρα πολύ, ότι ο άλλος βλέπει το που έχει φτάσει κάποιος, αλλά δεν βλέπει τις θυσίες που έχουν γίνει. Βέβαια. Ότι τι χρειάζεται να κάνω. Το συζητάγαμε πριν καθόμαστε στο γραφείο και το ανέφερες. Ο Μάικλ Φέλπς, μάλιστα, που κατέκτησε αυτά που κατέκτησε, είχε 5.000 μέρες αδιάλειπτης προπόνησης. 5.000 μέρες. Πόσα χρόνια είναι αυτά. Για να κολυμπήσει κάποια λεπτά. Ναι, ακριβώς. Και ο Μπόλτ είχε πει ένα ωραίο για υπομονή. Μην βλέπω ανθρώπους που θα παρατάσουν 2 μήνες. Έκανα προπόνηση 4 χρόνια για να τρέξω 10 δευτερόλεπτα. Μπράβο. Χρειάζεται υπομονή, είναι απαραίτητα, αλλά νομίζω καταλήγει σε αυτό που είπες πιο πριν, ότι πρέπει να αγαπάς αυτό που κάνεις για να κάνεις υπομονή. Πρέπει να. Ακριβώς. Άμα δεν το αγαπάς, δεν έχεις υπομονή. Και δεν μπορείς να δεχθείς και την ήττα και τις φαλιάρες και οτιδήποτε. Ενώ αν το αγαπάς και σ' αρέσει, δηλαδή η καθημερινότητα είναι πολύ σημαντική, να σου αρέσει η καθημερινότητά σου. Και μετά όλα τα άλλα έρχονται. Δηλαδή, όταν ήμουν στο κολέγιο, άλλη ιστορία με το κολέγιο, μου άρεσε τόσο πολύ η καθημερινότητά μου, το διάβασμα, τα βιβλία, τα μαθήματα, σαν οι καθηγητές. Σαν φοιτητής εννοείς. Σαν φοιτητής, ναι. Που ερχόντουσαν οι βαθμοί και η υποτροφία κλπ. Και εντάξει, δεν θα πω ότι δεν το καταλάβαινα, αλλά δεν ήμουν φυτό. Διάβαζα όλο το χρόνο, διάβαζα και τα Σαββατοκυριακά, αλλά δεν διάβασα ποτέ μετά τις 8 το βράδυ. Είχα ζωή, έβγαινα. Να σου πει κάποιο τώρα, εντάξει, ήσουν σε ιδιωτικό κολέγιο τώρα και πόσο εύκολο είναι η ΑΚΑ. Ναι. Λοιπόν. Έχει ιστορία γι' αυτό το λέω. Το ιδιωτικό κολέγιο. Ναι. Το ιδιωτικό κολέγιο το 91, το 87-91 που ήμουν εγώ, το κόστος ήταν τότε περίπου 250.000 δραχμές το χρόνο. Και όταν κάποια στιγμή είχαμε συζητήσει με τη μητέρα μου κυρίως, επειδή δεν είχα περάσει τις Πανελλήνιες κλπ, για το μάρκετινγκ και το κολέγιο, μου λέει να πας. Λέω να πάω. Να πάω να γραφτώ, να πας. Πάω λοιπόν, γράφομαι και μας έρχεται ένα ωραίο χαρτί που λέει μια προκαταβολή 150.000 δραχμές. Ναι, που είναι λεφτά για τότε. Έτσι. Ναι, και τη λέω, ξέρεις, έτσι και έτσι. Α, ωραία, μου λέει. Πήγεσαι. Και μου δίνει, 40.000. Και τη λέω, αυτό είναι μια δόση. Μου λέει, τόσα έχω. Της λέω, για πότε. Μου λέει, για πάντα. Λέω, δεν κατάλαβα. Μου λέει, αυτά έχουμε να σου δώσουμε. Τα υπόλοιπα θα τα βρεις. Τι λες, ρε. Ναι. Παιδιά, ναι. Πολύ μπροστά. Ήταν πολύ μπροστά. Ήταν επιτάστανε. Πώς θα τα βρω. Πολύ μπροστά. Έξυπνος είσαι, μου λέει, θα τα βρεις. Πολύ μπροστά η γυναίκα. Εντάξει, ήταν πολύ. Και τα βρήκα. Αναγκάστηκα και τα βρήκα. Δούλεψα στον πατέρα μου. Δούλεψα μέσα στο κολέγιο. Διάβασα για να βγάλω την υποτροφία κλπ. Δούλευα τα καλοκαίρια όταν ήμουν στο κολέγιο. Αλλά η χαρά του ότι εγώ το πλήρωσα, ρε παιδιά. Είναι, δεν αγοράζεται με τίποτα. Ένα τρελό εφόδιο. Ναι. Οπότε. Σου λέει τώρα που στηρίχθηκε σε αυτό, θα στηριχθεί σε όλα τα υπόλοιπα. Σε όλα τα υπόλοιπα ακριβώς. Τι να λέμε. Τώρα ξέρεις ότι μπορείς να το κάνεις. Τέλος. Φτιάχνεις τη ζωή σου όπως γουστάρεις. Δεν υπάρχει σημαντικότερη ικανότητα έτσι, από αυτή. Έτσι. Σημαντικότερη νοοτροπία αυτό δεν υπάρχει. Ήταν η πρώτη κλωτσιά, ας πούμε. Άμα είναι έτσι όλες οι κλωτσιές, αλλά γιατί στην αρχή κλωτσιές φαίνονται. Ναι. Στην αρχή κλωτσιές φαίνονται. Έτσι, έτσι. Ναι, μετά όμως δεν είναι. Όχι. Και ένα σπουδαίο μάθημα ζωής, έτσι. Ναι.
Και τη το οφείλω. Ευχαριστώ, μαμά. Να είναι καλά η γυναίκα. Από αυτά που έχεις γράψει, γιατί έχεις γράψει και άλλα βιβλία, και αυτά που έχεις μάθει στη ζωή σου μέχρι τώρα, από όλες τις δυσκολίες, ποια είναι τα 2-3 πραγματάκια που λες στο γιο σου? Γιο έχεις? Γιο, ναι, έχεις. Γιο. Που είναι νέος άνθρωπος, το 19 μας είπες. 19. Ποια είναι αυτά που του θες να του μεταφέρεις οπωσδήποτε? Θέλω να του μεταφέρω, αυτό που προσπαθώ να του μεταφέρω και του το λέω, είναι ότι θα πρέπει να αποκτήσει αυτοπεποίθηση στον εαυτό του, αλλά για να αποκτήσει αυτοπεποίθηση, αυτό που είπαμε και τώρα δηλαδή, θα πρέπει να δουλέψει. Θα πρέπει να βάλει τα χέρια του στη ζύμη, θα κάνει λάθη, αλλά εάν δώσει τον καλύτερό του εαυτό, τότε θα νιώσει τη χαρά του ότι τα κατάφερα, και μετά το τα κατάφερα έρχεται και η αυτοπεποίθηση. Μπορώ να το κάνω. Σε οτιδήποτε, όχι μόνο στη δουλειά, και στις σχέσεις με τους ανθρώπους. Έτσι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το δεύτερο, επίσης πολύ σημαντικό, επειδή ο Έκτορας ήταν λίγο δύσκολο στο να μιλήσει όταν ήταν πιο μικρός, του έλεγα ότι οι κακές σκέψεις είναι σαν ένα φαγητό που είναι χαλασμένο. Το φαγές δεν σημαίνει ότι πρέπει να το κρατήσεις. Οπότε τις κακές σκέψεις θα πρέπει να τις μοιράζεσαι, τις αγωνίες, θα πρέπει να μιλάς, να έχεις φίλους, να τα μοιράζεσαι όλα με τους γονείς σου. Και ένα βήμα παραπέρα είναι να μην κάνεις κακές σκέψεις οι οποίες είναι αβάσιμες. Είναι πολύ συζητημένο, πολύ ακουσμένο ότι οι σκέψεις μας είναι αυτές που μας οδηγούν, γιατί δημιουργούν συναισθήματα κλπ. Και έτσι είναι πραγματικά. Δηλαδή, ένα ωραίο βιβλίο που είχα διαβάσει πριν από πολλά χρόνια ήταν το «Η δύναμη του τώρα», το οποίο έλεγε στην ουσία, δες τι έχεις μπροστά σου αυτή τη στιγμή. Μη σκέφτεσαι ότι θα κάνω 1, 2, 3 και τελικά δεν θα τα καταφέρω. Ή, για να μιλήσουμε λίγο περισσότερο τη δική σας τη γλώσσα, βλέπεις μια ωραία γυναίκα στο μπαρ. Μη σκέφτεσαι ότι θα σου πει όχι. Και άμα σου πει όχι, τι έγινε? Τουλάχιστον θα έχεις το θάρρος να πας και να της ζητήσεις να πιείτε ένα ποτό μαζί. Και την επόμενη φορά θα το κάνεις πιο εύκολα, πιο άνετα. Αρσένη, μου σε ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία η κουβέντα μας. Πολύ ωραία, όντως τη ευχαριστήθηκα κι εγώ. Λοιπόν, ευτυχώς μου απέλησαν από τον Αρσένη και τις εκδόσεις Κλειδάριθμος, σε όλη βιβλιοπολία φαντάζομαι. Online και, και online, ωραία. Και offline. Πολύ ωραίο ανάγνωσμα, να το τσεκάρετε και να το τιμήσετε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, ευχαριστώ και στα παιδιά. Ευχαριστούμε και όσοι παρακολουθήσατε και αυτό το επεισόδιο. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe, να κάνετε like στο αυτό το επεισόδιο, να το στείλετε στην παρέα σας και να ακολουθήσετε και τον Αρσένη στα social media που υπάρχουν από κάτω. Γεια χαρά.